Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξετε αυτά τα υπέροχα αφράτα πασχαλινά κουλουράκια της γιαγιάς με αμμονία. Μια παραδοσιακή συνταγή που υπάρχει στην οικογένεια για περισσότερα από 200 χρόνια. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Διαβάζω λοιπόν από το οικογενειακό τετράδιο συνταγών 1,5 κιλό αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 450 γραμμάρια ζάχαρη, 300 γραμμάρια γάλα φρέσκο, 30 γραμμάρια αμμονία, 5 αυγά για το εσωτερικό της ζύμης και 1 αυγό για το άλυμα στα κουλουράκια, 1 κουταλιά του γλυκού σόδα, 3 βανιλίνες, 10 σταγόνες λεμόνι, 250 γραμμάρια φυτίνη. Όπως καταλαβαίνετε, είναι μια πάρα πολύ παλιά συνταγή, πριν ακόμα ανακαλυφθούν οι σύγχρονες διογκωτικές ύλες, όπου η μέση νοικοκυρά έπρεπε να χρησιμοποιήσει σόδα, μαγειρική σόδα, β-ανθρακικό νάτριο δηλαδή, και αμμονία, β-ανθρακικό αμμόνιο. Η συνταγή αυτή μας δίνει τα αφράτα πασχαλινά κουλουράκια, τα οποία είναι και ιδανικά για τα παιδιά και για το να βουτάνε στο γάλα τους. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε τη διαδικασία. 250 γραμμάρια λοιπόν φυτίνη ή μαγειρικό λίπος οποιασδήποτε άλλης εταιρείας σε θερμοκρασία δωματίου. Πολλές φορές με ρωτάτε γιατί χρησιμοποιώ σε αυτή τη συνταγή τη φυτίνη και όχι κάποιο βούτυρο. Για τον απλούστατο λόγο ότι η αμμονία θα καταστρέψει την ωραία γεύση και την ωραία επίγευση που θα άφηνε το βούτυρο. Εννοείται ότι εσείς παρόλα αυτά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε βούτυρο αγελαδινό ή και κάποια μαργαρίνη. Εδώ έχουμε τη ζάχαρη, 450 γραμμάρια, και πριν λερώσω τα χέρια μου να προσθέσω και τις 3 βανιλίνες. Και ξεκινάμε να ανακατεύουμε τη φυτίνη με τη ζάχαρη μέχρι να ομογενοποιηθούν. Το μείγμα έχει ομογενοποιηθεί, οπότε θα προσθέσουμε τα αυγά, 5 μεγάλα αυγά λοιπόν, και συνεχίζουμε το ανακάτεμα μέχρι να ενσωματωθούν και τα αυγά. Και τώρα θα προσθέσουμε το γάλα, 300 γραμμάρια λοιπόν γάλα φρέσκο. Προημερών με είχε ρωτήσει κάποια κυρία ή κύριος, δεν θυμάμαι, αν μπορεί να αντικαταστήσει το φρέσκο γάλα με βαπορέ. Απάντησα με ειλικρίνεια ότι δεν το γνωρίζω πώς θα είναι το αποτέλεσμα. Τελικά επικοινώνησε εκ νέου μαζί μου και με ενημέρωσε ότι έφτιαξε τα κουλουράκια αυτά με βαπορέ γάλα και γίνανε φανταστικά. Εγώ βέβαια επιλέγω πάντα το φρέσκο γάλα. Στο σημείο αυτό το μείγμα μπορεί να φανεί λίγο σαν να έχει κόψει. Μη σας ανησυχήσει, είναι λογικό από το γάλα να συμβεί αυτό. Θα προσθέσουμε λοιπόν την αμμονία, θέλει 30 γραμμάρια αμμονία. Θα το βρείτε, βλέπετε, σε φακελάκια συνήθως σε όλα τα μεγάλα σούπερ μάρκετ. Βάζουμε λοιπόν την αμμονία. Για όσους γνωρίζουν από χημεία, αυτό ονομάζεται β-ανθρακικό αμμόνιο, και ένα γεμάτο κουταλάκι του γλυκού μαγειρική σόδα, γνωστό και ως β-ανθρακικό νάτριο. Ανακατεύουμε. Η σόδα, η μαγειρική σόδα, το β-ανθρακικό νάτριο, στη χημεία είναι μια βάση, μια ένωση δηλαδή με υδροξύλιο. Για να μπορέσει λοιπόν να ενεργοποιηθεί και να φουσκώσουν τα κουλουράκια, θα πρέπει να γίνει μια αντίδραση εξουδετερώσης, σύμφωνα με την οποία πρέπει να αντιδράσει με κάποιο οξύ. Για το λόγο αυτό λοιπόν πρέπει να προσθέσουμε 6 σταγόνες λεμόνι.
Όπως καταλαβαίνετε, η ποσότητα του λεμονιού είναι πάρα πολύ μικρή. Δεν θα επηρεάσει δηλαδή την γεύση στο ελάχιστο. Απλά θα βοηθήσει στο να λάβει χώρα αυτή η χημική αντίδραση που πρέπει, ώστε να φουσκώσουν τα κουλουράκια μας. Και προχωράμε στο τελικό στάδιο, που είναι να προσθέσουμε το αλεύρι. Επειδή η συνταγή είναι φτωχή σε υλικά, καταλαβαίνετε ότι η ποιότητα του άλευρου που θα χρησιμοποιήσετε θα παίξει πολύ μεγάλο ρόλο και στην γεύση και στην υφή και γενικότερα στο τελικό αποτέλεσμα. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν θα χρησιμοποιήσετε ένα αλεύρι καλής ποιότητας. Μη μου χρησιμοποιήσετε αλεύρι με επωνυμία σούπερ μάρκετ, είναι κρίμα. Η συνταγή λοιπόν λέει 1,5 κιλό αλεύρι, οπότε εγώ τώρα θα προσθέσω το 1 κιλό. Και μόλις ενσωματωθεί θα προσθέσω και το υπόλοιπο μισό κιλό. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι και αναλαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια με τα σχόλια που μας γράφετε, με τις ερωτήσεις και τις εντυπώσεις σας, και τα οποία βοηθούν στο να λαμβάνει ο αλγόριθμος ένα θετικό μήνυμα και να προωθεί περισσότερο τα βίντεο του καναλιού μας. Προσθέτουμε λοιπόν και το υπόλοιπο μισό κιλό. Μπορείτε να κρατήσετε λίγο και να δείτε αν θα το χρειαστεί. Δηλαδή κρατήστε 3-4 κουταλιές της σούπας και δείτε στο τέλος αν όντως θα το χρειαστεί ή όχι. Μπορεί, εννοείται όπως και κάθε συνταγή, να χρειαστεί 1-2 κουταλιές της σούπας περισσότερο ή λιγότερο αλεύρι. Όπως βλέπετε, η εκτέλεση της συνταγής είναι πάρα πολύ απλή, δεν χρειάζεται ειδικός εξοπλισμός, δεν χρειάζεται μίξερ, ζυμωτήριο ή οτιδήποτε άλλο. Επίσης, να σας διευκρινίσω ότι δεν χρειάζεται πάρα πολύ ζύμωμα, δηλαδή μόλις απορροφηθεί το αλεύρι, το μείγμα είναι εντάξει. Η ζύμη είναι έτοιμη. Θα δείτε κάποια τέτοια χωρίσματα να κάνει. Είναι απόλυτα φυσιολογικό αυτό. Αυτό δείχνει ότι έχει πετύχει η σύσταση. Παίρνουμε λοιπόν μια ποσότητα της ζύμης. Θα τη χωρίσουμε σε μπαλάκια. Νομίζω ότι περίπου στα 50 γραμμάρια είναι καλά. Μπορείτε να επιλέξετε να κάνετε τα κουλουράκια σας μεγάλα ή μικρά. Εξαρτάται από εσάς. Αυτό το οποίο είναι σημαντικό όμως είναι να είναι κατά το δυνατόν ομοιόμορφα ως μέγεθος μέσα στο ταψί, ώστε και να ψηθούν ομοιόμορφα. Επίσης, να εφιστήσω την προσοχή σας στο γεγονός ότι τα κουλουράκια αυτά περιέχουν αμμονία και σόδα, άρα φουσκώνουν πάρα πολύ. Οπότε φροντίστε το μέγεθος να είναι μικρό, γιατί θα φουσκώσουν πάρα πολύ, και βέβαια φροντίστε τις αποστάσεις μεταξύ τους όταν το τοποθετήσετε μέσα σε ταψί ή λαμαρίνα. Και κάτι τελευταίο. Κατά τη διάρκεια του ψησίματος θα σας μυρίσει έντονα αμμονία. Μη σας ανησυχήσει αυτό. Τα κουλουράκια δεν θα μυρίζουν αμμονία. Τα κουλουράκια θα μυρίζουν βανίλια και γάλα. Η αμμονία εξατμίζεται. Λοιπόν, αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι να πλάσουμε τα κουλουράκια μας, τα οποία όπως βλέπετε πλάθονται πάρα πολύ εύκολα, σε ό,τι σχήμα επιθυμείτε. Εγώ θα σας δείξω μερικά από τα παραδοσιακά. Νούμερο 1, κοτσίδα. Αυτό εδώ. Νούμερο 2, αυτό εδώ. Νούμερο 3, ο διπλός αλίγκαρος, δηλαδή τυλίγουμε εδώ και εδώ από την ανάποδη, βλέπετε. Και έχουμε αυτό εδώ το σχήμα.
Το επόμενο είναι ο απλός σαλίγκαρος. Μην μπερδευτείτε, μοιάζει λίγο με αυτό, αλλά δεν είναι. Εδώ είναι στρογγυλό, εδώ δεν είναι. Και από τα σχέδια που θυμάμαι εγώ, νομίζω έχει μείνει το στεφανάκι. Πάμε να το δούμε. Μία λεπτή ίνα. Θα φτιάξουμε μία λεπτή κοτσίδα. Όπως αυτή εδώ, και την κλείνουμε εδώ, βλέπετε, και κάνουμε αυτό το ωραίο στεφανάκι. Αυτά είναι τα κλασικά, τα παραδοσιακά που γνωρίζω εγώ. Ενδεχομένως να υπάρχουν κι άλλα. Νομίζω ότι ζούμε στην εποχή της πληροφορίας και μία αναζήτηση στην Google ή στο YouTube θα σας δώσει εξαιρετικά αποτελέσματα. Αυτό λοιπόν το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι να πλάσουμε τα κουλουράκια μας και να το τοποθετήσουμε πάνω σε λαμαρίνα, σε αντικολλητικό χαρτί. Στο μεταξύ προθερμαίνουμε το φούρνο στους 180 βαθμούς Κελσίου. Συνεχίζουμε κατά τον ίδιο τρόπο μέχρι να πλάσουμε όλη την ζύμη μας. Εδώ λοιπόν έχουμε τα πρώτα κουλουράκια και εδώ έχουμε ένα διάλειμμα που έχουμε ετοιμάσει με ένα αυγό και λίγο γάλα ευαπορέ. Έχουμε ανακατέψει πάρα πολύ καλά και με αυτό το διάλειμμα θα περάσουμε την επιφάνεια στα κουλουράκια μας. Μία διαδικασία η οποία χρειάζεται υπομονή, την οποία εγώ δεν έχω, εξού και οι νευρικές κινήσεις τις οποίες βλέπετε. Και είμαστε έτοιμοι για το φούρνο. Θα ψήσουμε λοιπόν στους 170 βαθμούς Κελσίου για περίπου 22 με 25 λεπτά. Εμείς στο μεταξύ συνεχίζουμε τη διαδικασία με την υπόλοιπη ζύμη. Η πρώτη παρτίδα είναι έτοιμη όπως βλέπετε. Δείτε πόσο πολύ έχουν φουσκώσει. Να το έχετε λοιπόν αυτό υπόψη σας, ώστε να κανονίσετε με βάση το επιθυμητό μέγεθος στο τέλος πόσο μεγάλα θα πλάσετε τελικά τα κουλουράκια σας. Θα αφήσουμε λοιπόν τη λαμαρίνα όπως είναι να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου και έπειτα θα δούμε τα κουλουράκια που φτιάξαμε. Και εδώ έχουμε το τελικό αποτέλεσμα. Τα πασχαλινά μας κουλουράκια είναι έτοιμα. Είναι μια πραγματικά επιτυχημένη παραδοσιακή συνταγή, την οποία παρέλαβα από τη μητέρα μου, η οποία με τη σειρά της παρέλαβε από τη δική της μητέρα και εκείνη από την μητέρα της και ούτω καθεξής. Έχει μια ιστορία πάνω από 200 χρόνια. Θυμίζω ότι τα συγκεκριμένα κουλουράκια είναι τα αφράτα πασχαλινά κουλουράκια της γιαγιάς με αμμονία. Να συμπληρώσω επίσης ότι τα κουλουράκια αυτά εγώ τα φτιάχνω πάρα πολλές φορές κατά τη διάρκεια της χρονιάς, όχι μόνο το Πάσχα, γιατί είναι ιδανικά για το γάλα των παιδιών, αλλά επίσης και για τον πρωινό σας καφέ. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή, ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε, καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.